Γνήσιος καλλιτέχνης, ταμένος για το θέατρο, πάντα ανήσυχος στις επιλογές του, ο Σταμάτης Φασουλής συνεχίζει και φέτος να σκηνοθετεί και να πρωταγωνιστεί στο Κόκκινο, ένα βραβευμένο με Τόνι έργο που αναφέρεται στη συνάντηση του κορυφαίου ζωγράφου Μαρκ Ρόθκο με ένα μαθητευόμενο καλλιτέχνη, τον οποίο υποδίεται με ένταση ο Οδυσσέας Παπασπηλιόπουλος. Ποιος είναι ο αγαπημένος ζωγράφος? Α, ο Τζάκσον Πόλοκ. Τι, συγγνώμη. Όχι, εντάξει. Όχι, όχι, ρωτήστε με πάλι. Εντάξει. Όχι, σας παρακαλώ. Όχι, όχι, αλήθεια, αλήθεια, άλλη μια φορά, σας παρακαλώ. Δοκιμάστε με μια φορά ακόμα. Ρωτήστε, όχι συνέχεια. Κάτσε, παιδί μου, θα σε ξαναρωτήσω. Όσο και αν φαίνεται παράξενο για έναν άνθρωπο τόσο πεπειραμένο και επιτυχημένο, ο Σταμάτης δεν έχει ξεπεράσει μια βαθιά ανασφάλεια που του δημιουργεί κάθε θεατρικό που ανεβάζει. Θεωρεί πως το Κόκκινο ανατρέπει αυτό και είναι το αναπάντοχο δώρο που του παρουσιάστηκε μετά από πολλά πολλά χρόνια καριέρας, από τα οποία επιχείρησε να κόψω μερικά έτσι όπως τον είδα νεανικό στη συνάντησή μας στο θέατρο Χόρν. Σου έτυχε ένα δώρο μετά από 20 χρόνια καριέρας. Έλα, έκοψα μερικά. 10 πες, αν είναι να κόψεις πες 10, γιατί η πραγματικότητα είναι 30 τόσο. Είναι από τις λίγες φορές που έχω μία κάποια σιγουριά για τις παραστάσεις. Συνήθως δεν έχω σιγουριά την ώρα που τις παίζω. Αλλά εδώ μάλλον την έχω αυτή τη σιγουριά, ότι ενώ ξεκινάει να μιλήσει για θέματα της τέχνης, μιλάει για θέματα πολύ ουσιαστικά που βρίσκει τις αντιστοιχίες ο κάθε θεατής αμέσως, δηλαδή μετά τη δεύτερη σκηνή. Καταλαβαίνεις ότι εκεί που νομίζουν ότι παρακολουθούν κάτι πολύ ωραίο για την τέχνη, αρχίζει και το μάτι αλλάζει, το βλέμμα γίνεται ότι ακολουθεί τη ζωή τους. Χαίρομαι που μου έκανε το θέατρο τέτοιο δώρο και μου το έκανε λίγο αργά, αλλά όπως όλα τα πράγματα αργά έρχονται στη ζωή σου. Όπως και συνειδητοποίηση ότι χάνεις τα νιάτα σου ή ότι... Ναι, όλα έρχονται αργά. Ήρθε όμως. Μετά από ένα τελείως διαφορετικό ρόλο στο κλουβί με τις τρελές, ο Σταμάτης επισημαίνει την αντίθεση. Εκεί όμως ήταν βατό το θέμα. Ήταν δύσκολο τεχνικά. Εδώ ήταν δύσκολο ψυχολογικά. Είναι μεγάλη διαφορά. Εκεί δεν ξέρω αν μπορώ να το ξανακάνω. Ήταν πρωτοαθλητισμού θέμα. Δηλαδή να τραγουδάς, να αλλάζεις, να χορεύεις, να λες αστεία, να παίζεις δραματικά. Δηλαδή ήταν. Εδώ είναι ουσίας το πρόβλημα. Με την καυτή πολιτική επικαιρότητα που τρέχει και απασχολεί όλους τους Έλληνες, θα περίμενε κανείς από το Σταμάτη Φασουλή να ανεβάσει μια επιθεώρηση. Ένα είδος που ανανέωσε ριζικά με την ελεύθερη σκηνή και επισκέφθηκε ξανά πριν από 4 χρόνια με τεράστια επιτυχία με το έργο Το Τρέντι θα σφυρίξει 3 φορές. Δεν θα τα προλάβαινες, θα έπρεπε να έχεις μια επιθεώρηση στην τηλεόραση. Δηλαδή, όπως αυτό που κάνει ο Λάκης, που σχολιάζει την πραγματικότητα κάθε εβδομάδα και την προλαβαίνει. Αλλιώς το θέατρο θα πρέπει να την ξαναγράφεις κάθε μέρα. Αρθρογραφώντας συχνά στα νέα, δεν κρατιέται να εκφράσει τις απόψεις του για την πολιτική και την εξουσία. Αν έγραφες κάτι αυτό τον καιρό, με τι θα σχολιώσουν? Τώρα που στο λέω, γιατί είναι σαν να έχει κοπάσει λίγο ο θόρυβος και έξω για μας και μέσα για μας. Έξω έχει κοπάσει, γιατί καίγεται ο παντού. Καταλάβανε ότι το θέμα δεν είναι δικό μας, είναι της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή κρίνεται η συνοχή και κρίνεται το ευρώ ουσιαστικά. Δηλαδή, αν τα γυρίσουν όλοι πίσω στα νομίσματα που είχαν. Αλλά αυτή τη στιγμή εκείνο που με εντυπωσιάζει είναι ότι ο κόσμος καίγεται και η Βουλή χτενίζεται. Δηλαδή έχουν προβλήματα διαδοχής, έχουν προβλήματα ποιος θα είναι ο διάδοχος, τι θα γίνει με τις εκλογές, ότι αν συγκυβερνούμε ή αν εγκρίνουμε ή δεν εγκρίνουμε, συνυπογράφουμε. Οι άνθρωποι είναι τρελοί, δεν είναι στα καλά τους. Καίγεται το σπίτι, καίγεται το σπίτι και λέει, εμείς που λες να βάλουμε τον καθρέφτη? Αφού καίγεται, είναι από καΐδια. Από την τηλεόραση συνεχίζει να κρατά τις αποστάσεις του. Δεν είναι μόνο ότι δεν παίζει, αλλά αρνείται να την παρακολουθήσει. Και στην κριτική του είναι λαύρος. Αυτά τα πράγματα που μου προτείνουν δεν μ' αρέσουν, αυτά που προτείνω εγώ δεν αρέσουν σε αυτούς. Δηλαδή, δεν είναι αμοιβαίο το διαζύγιο. Η ίδια η τηλεόραση, αντί να κάνει κάτι άλλο, θα τηρήσει τον ίδιο τον εαυτό της. Δηλαδή, έχουμε επίξει σε εκπομπές που μιλάνε για άλλες εκπομπές. Και ύστερα, εκείνο που προσφέρουν περισσότερο αυτές οι εκπομπές είναι ότι αντί να κάτσεις να δεις όλο το τρας, το έχουν μαζεμένο όλο σε μία ώρα. Εγώ είμαι μέσα στην τηλεόραση. Δεν καλούμε να την κρίνω. Εσύ, όχι, είσαι μέσα στην τηλεόραση χωρίς να είσαι. Κανείς δεν λέει ο Θοδωρής τηλεόρασης. Ούτε με την καλή, ούτε με την κακή έννοια. Λένε ο κριτικός του σινεμά. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο καθένας. Είναι άθλος. Ο άθλος του Θοδωρέως. Παρότι επιθυμεί να κάνει μια ανάπαυλα από τα θεατρικά πράγματα, διαισθάνομαι πως η περιέργειά του δεν έχει κοπάσει και η ερευνητική του διάθεση, ακόμα και αν ζητήσει time out, δεν θα σταματήσει για πολύ καιρό. Δεν νομίζω ότι συνεχίζει να μου μαθαίνει. Αν έχει μια γοητεία, δεν θα το μάθουμε ποτέ.
τους νέους ανθρώπους μέσα στις θεατρικές σου παραστάσεις, τους αναδεικνύεις. Πρώτον, γιατί νομίζω ότι είμαι και εγώ νέος. Έχω τέτοια ηλικιότητα και δεν καταλαβαίνω ότι είναι μεγάλη διαφορά. Νομίζω ότι είμαστε μαζί, οπότε και τι να μην πέφτουν κι αυτοί. Το πρώτο είναι αυτό. Είναι βαθύ αυτό που σου λέω. Μην κοιτάς το που ξεπερνάω έτσι. Είναι ένα σύνδρομο παλιμπεδισμού που έχω, το οποίο δεν με εγκαταλείπει. Καλός ή κακός, και μου έχει δώσει και πολλά, μου έχει πάρει και άλλα, αλλά μου έχει δώσει και πάρα πολλά. If you want to be like the folks on the hill.